Τα κορίτσια ξενυχτάνε με ένα μυστικό. Κύριε, κυρία, ετοιμαστείτε για κατεβείτε, έρχονται επισκέπτες. Γόλντι, ξύπνησες αγόρι μου, έλα εδώ. Άντε τώρα μικρέ μου, πήγαινε έξω γιατί έχω καθαρίσει. Πού πας? Σου μιλάω. Γόλντι, τι κάνεις εκεί? Κατούρισε. Όχι, φύγε πάλι. Όχι. Δείτε εδώ, χάλια τα έκανε. Πάω να φέρω τη σφουγγαρίστρα πριν έρθουν οι επισκέπτες. Πάνω που είχα καθαρίσει. Έχει χάρη που σ' αγαπάει η κυρία, αλλιώς σας είχα πετάξει κλωτσιδόν από εδώ μέσα. Αχ, τι τύχη μου. Τι έγινε, πού πήγαν όλοι? Άντζη, Άντζη, τι φωνές είναι αυτές? Πες μου. Το σκυλί, κυρία, το σκυλί. Τα έκανε όλα χάλια. Κατούρισε εκεί, στην γλάστρα. Η αγαπημένη μου γλάστρα, όχι. Μην ανησυχείτε όμως, κυρία, τα καθάρισα όλα εγώ. Μπράβο, Άντζη μου, μπράβο. Κάτσε όπως το καλοπιστώ λίγο για να είμαι έτοιμη για το τραπέζι. Να καλοπιστείς. Κάνεις και τίποτα άλλο? Σταμάτα, Άντζη, να μουρμουρίζεις. Πραγματικά σταμάτα. Καλά, φεύγω. Με σύγχυσε. Ζεστάθηκα. Κάτσε να βγάλω το καπέλο μου. Για να δούμε. Κούκλα είμαι, κούκλα. Τα χέρια του Τζοζέ θεά με κάνανε. Καλά, σαν κοριτσάκι 20 χρονών μοιάζω. Θα σκάσει μήνα από τη ζήλια της μόλις με δει. Τούσου, χρυσή μου, τούσου, κούκλα, είσαι κούκλα. Φτού στα μούτρα σου. Πάλι όλη μέρα στον καθρέφτη θα τη βγάλεις. Φυσικά, χρυσέ μου, πρέπει να κερδίσω τις εντυπώσεις. Ας κάτσω λίγο. Οι εντυπώσεις σε μάραναν. Μα αγάπη μου, η Μίνα είναι η μεγαλύτερη κοτσομπόλα της πόλης. Είναι μη σε πιάσει στο στόμα της. Αυτή η ζήλια σου θα σε φάει εσένα. Καλά. Σταμάτα να ασχολείσαι με τους άλλους και ασχολήσου λίγο με το σπίτι σου μια φορά. Ποια? Εγώ, η Σόνια. Εσύ, η Σόνια. Τέλος πάντων, φώναξε την Άντζη να ετοιμάσει το τραπέζι. Θα σου έλεγα τώρα τίποτα, αλλά έχει χάρη. Φώναξε την είπα. Άντζη, το τραπέζι. Έτσι, μπράβο. Ας μην μιλήσω. Έρχομαι, κυρία, έρχομαι. Την τύχη μου, για όλα εγώ είμαι εδώ μέσα. Ας τα κάνω λίγο γρήγορα γιατί θα καούν τα ψάρια και ποιος την ακούει πάλι. Απορώ ο κύριος πως την αντέχει. Άμα ήμουν στη θέση του, θα την είχα ξαποστείλει εδώ και χρόνια την τρελή. Όλη μέρα με ένα καθρέφτη στο χέρι είναι. Και όχι τίποτα άλλο, νομίζω ότι είναι και όμορφη. Που από τα πολλά τα μπότοξ, η μούρη της έχει γίνει σαν τον κόρο της μαϊμούς. Μωρά, μην ήταν ο κύριος και θα είχα φύγει εδώ και χρόνια από αυτό το σπίτι. Τέλος πάντων, ας μην συνεχίσω και μ' ακούσει και γίνει β' παγκόσμιος πόλεμος εδώ μέσα. Λοιπόν, ας τρώσω το τραπέζι σιγά σιγά. Λοιπόν, ένα πιατάκι εδώ, ένα εδώ, αυτό λίγο καλύτερα εδώ. Και τα υπόλοιπα δύο από την άλλη μεριά. Ένα εδώ, το άλλο εδώ. Και το αγαπημένο ποτήρι του κυρίου μου, εδώ. Και μένουν οι κούπες, λοιπόν, κούραση. Μια κούπα, μια εδώ. Και άλλη μια, η μέση μου, μια εδώ. Πονάει πολύ. Και άλλη μια εδώ. Και πάνω να δω τι γίνεται τα ψαράκια. Μα πού είναι αυτοί, έχουν αργήσει. Ναι, πού είναι? Και πεινάω σαν τρελός. Ναι, κι εγώ, μια απ' τα ίδια. Πάντα αργοπορημένη. Άντζη, το κουδούνι. Εδώ είμαι κυρία, το άκουσα. Άντε, άνοιξε. Παρακαλώ, περάστε. Πέτρο, φίλε μου. Γεια σου, Τάκη μου. Σόνια μου στις ομορφιές, όπως πάντα. Παρακαλώ, καθίστε. Αυτό το κρασί είναι από την παραγωγή μας, ορίστε. Ευχαριστώ πολύ. Και αυτά τα λουλούδια είναι για σας. Τι ευγενικό παιδάκι. Είναι πανέμορφα. Παρά να τα βάλω σε ένα βάζο για να μην μαραθούνε. Πού είναι ο Φίβος και η Αθηνά? Δεν ξέρω. Ρώτα την κυρία Σόνια. Αυτή θα ξέρει σίγουρα. Κυρία Σόνια, πού είναι τα παιδιά? Έρχονται, αγάπη μου, στο σχολείο είναι. Τι ωραία. Σόνια μου, σε παρακαλώ, φώναξε την να πάρει τη μικρή. Άντζη, έλα να πάρεις την μπέμπα. Έρχομαι και γι' αυτό. Θα πάρω και ένα παραμυθάκι να τη διαβάσω. Έλα εδώ μικρή μου, έλα εδώ. Έλα στη Άντζη, έλα. Γουτζου.
Πρόσεχε, κόκκινο. Ρε, δεν βλέπεις το φανάρι, ρε, θα με σκοτώσετε, ρε. Εντάξει, συγγνώμη παππού, δεν κάναμε και τίποτα. Τι συγγνώμη, ρε, στα θυμαράκια θα με στέλνατε, ρε. Ρε, με τους τρελούς που έχω μπλέξει, ρε, Παναγιά μου. Απαπαπα. Φίβο, Αθηνά, φτάσαμε. Έλα, πάμε. Πάμε. Γεια σας, παιδιά, γεια σας. Θα σπάρετε λουλούδια για να σερβίρω τα ψαράκια. Αχ, ήρθανε παιδιά. Επιτέλους, βαρέθηκα. Επιτέλους, ναι, άντε. Φίβα, Αθηνά, άντε, πού είστε, πάμε να παίξουμε. Ναι, πάμε πάνω στο δωμάτιό μας να δείτε τα καινούργια μας παιχνίδια. Πάμε, ναι. Έτοιμα και τα ψαράκια μας. Όμως χωμυρίζουνε. Μια πέστροφα για τον κυριό μου. Άλλη μία για τον κύριο Πέτρο μας. Και τα λαβράκια στα λαβράκια μας. Στις κυρίες μας. Ένα για την κυρία Σόνια. Και ένα για την κυρία Μίνα. Και εγώ πάω μέσα στην μπέμπα. Ω, τι τεράστια ψαρούκλα είναι αυτή. Φαίνεται υπέροχη. Ελπίζω να είναι το ίδιο νόστιμη. Μα φυσικά και είναι νόστιμη αφού την ψάρεψα εγώ τις προάλλες με τον παππού. Όλοι το ίδιο λέτε και τα αγοράζετε από την ψαραγορά. Τι γελάτε ρε, τι νομίζετε ότι τα έχω εκείνα τα καλάμια και για μόστρα. Φυσικά και εγώ τα ψάρεψα με τον παππού. Η αλήθεια είναι, Πέτρο μου, ότι τα ψάρεψε αυτός. Έλειπε μια ολόκληρη μέρα. Ναι, έλειπα όλο το προηγούμενο Σάββατο. Και θα σας πω τώρα όλη την ιστορία. Πήγαμε σε ένα εκπληκτικό μέρος. Εδώ σου λέω. Τρίτο βράχο δεξιά. Έγινε παππού, σταματάω, μη φωνάζεις. Εδώ ακριβώς. Εδώ θα δουν τα μάτια σου κάτι ψαρούκλες. Αλήθεια λες? Ναι. Άντε ανυπομονώ. Λοιπόν, με το 3 ρίχνουμε. 1, 2, 3. Για να δούμε, λες αλήθεια παππού? Θα δεις τώρα. Να το, τσιμπάει. Πρέπει να είναι μεγάλο. Δες εδώ ψαρούκλα μικρέ. Του μιλάω του ψαριού, εγώ του μιλάω. Λοιπόν, τι λέγαμε? Δεν θυμάμαι, τι λέγαμε? Λέγαμε για... να το παππού, να το τσιμπάει και εμένα. Πρέπει να είναι μεγάλο. Εδώ δες παππού, εγώ όχι μόνο του μιλάω του ψαριού, βγαίνω και για τσίπουρα μαζί του. Βάλ' το τώρα μέσα. Αυτό λέγεται η τύχη του πρωτάρι. Αυτό λέγεται επαγγελματίας ψαράς παππού. Νομίζω είναι ώρα να φεύγουμε παππού. Ναι, πρέπει να πάρω και τα χάπια μου. Η ιστορία σου μου άνοιξε την όρεξη ακόμα πιο πολύ. Και πού να δεις τι έχεις να πάθεις μόλις φας. Πραγματικά θα εκπλαγείς. Το λαβράκι ήταν φανταστικό. Και υπέστροφα το ίδιο. Πρώτη φορά τρώω τόσο νόστιμο ψάρι. Όταν είσαι μεγάλος ψαράς, πιάνεις και νόστιμα ψάρια. Μίνα, είναι ώρα να φεύγουμε σιγά σιγά. Φώναξε τα παιδιά. Γιάννη, Μαρία, σταματήστε το παιχνίδι και ελάτε σιγά σιγά. Ώρα να φεύγουμε. Ερχόμαστε, κυρία Μίνα. Μπορούμε να κάτσουμε άλλη μια ώρα για να παίξουμε κρυφτό έξω στην αυλή με τα παιδιά? Ναι, αγάπη μου, αλλά προσοχή στο δρόμο. Πάμε, παιδιά, πάμε. Άντε, αγάπη μου, πέρασε η ώρα. Ναι, πάμε, θα χάσω και την αγαπημένη μου σειρά. Φίλε Τάκη, ευχαριστούμε πολύ για όλα. Περάσαμε υπέροχα. Εμείς ευχαριστούμε, να μας ξανάρθετε. Φέρνω κι εγώ την όμορφη μπεμπούλα. Πού είσαι εσύ, μικρή μου, πού είσαι? Πρέπει να φεύγουμε, Σόνια, έχουμε αργήσει. Γεια σας. Πάμε και μιστάκι μου να ετοιμάσω τη μάσκα προσώπου μου. Ναι, πάμε, να κοιμηθώ κι εγώ. Μάσκα του Δήμιου θα φορέσω εγώ. Έλος με αυτή τη γυναίκα. Δείτε το τραπέζι, δείτε το χάλια. Μόνο εσύ μας έλειπες τώρα. Σήκω και φύγε πριν τα ακούσεις κι εσύ. Αχ, έχεσαι. Φύγε από εδώ, κοπιά, φύγε από εδώ. Την τύχη μου μέσα. Δεν αντέχω άλλο, δεν αντέχω. Oh, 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 oh.